Γεια σας. Αποφάσισα να εμβολιάσω αυτή τη ροδιά που έχω στην αυλή μου, παρόλο που κάνει μεγάλα ρόδια και δεν σκάνε. Γιατί ο καρπός που κάνει έχει πολύ ψύχα μέσα και σου μένει στο στόμα. Θα κρατήσω ψηλά τον κορμό και θα εκμεταλλευτώ τις 3 διακλαδώσεις που έχει για να διαμορφωθεί σωστά αργότερα. Κανονικά σε αυτή την περίπτωση εμβολιάζουμε με σκιστό εμβολιασμό, αλλά εγώ θα το κάνω με καλέμι. Είχα κρατήσει από το Φεβρουάριο κλαδιά από μια καλή ροδιά στο ψυγείο και χθες τα έβγαλα σε ένα ποτήρι νερό για να προσαρμοστούν. Τώρα λαξεύω με τον γνωστό τρόπο 3 καλέμια για τον εμβολιασμό. Σε όλα τα βίντεό μου έχω περιγράψει αναλυτικά πώς γίνεται το καλέμι. Συνοπτικά, ετοιμάζουμε το καλέμι, μετά σε ένα ίσιο μέρος του υποκειμένου κάνουμε μία τομή, την ανοίγουμε αριστερά και δεξιά με προσοχή, ιδιαίτερα στη ροδιά γιατί σπάει εύκολα, και βάζουμε μέσα το καλέμι προσεκτικά να εφάπτεται καλά στον κορμό. Μετά, με μια μονοτική ταινία, τυλίγουμε καλά γύρω-γύρω τον κορμό για να μην παίρνει καθόλου αέρα και από την πάνω μεριά της τομής του κορμού. Κατόπιν, βάζουμε κόλλα εμβολιασμού γύρω-γύρω στη βάση του καλεμιού και πάνω από το καλέμι εκεί που το είχαμε κόψει, για να μην παίρνει αέρα και χάνει χυμούς. Ο λόγος που ενδείκνυται ο σκιστός εμβολιασμός είναι γιατί η φλούδα της ροδιάς είναι ευαίσθητη και σπάει εύκολα. Δηλαδή, υπάρχει φόβος να ξεκολλήσει το καλέμι με ένα δυνατό αέρα, αν δεν στηριχτεί πολύ καλά. Στο τέλος του βίντεο θα σας δείξω ένα αποτέλεσμα με σκιστό εμβολιασμό και ένα με καλέμι, για να δείτε τη διαφορά που σας λέω στην ενσωμάτωση με τον κορμό. Στο τέλος, πρέπει να σκεπάσουμε τα εμβόλια πρώτα με πλαστική σακούλα και μετά με μια χάρτινη. Εγώ έβαλα πλαστική και αλουμινόχαρτο, το ίδιο είναι. Επέστρεψα και ξεσκέπασα τα εμβολιασμένα σε 20 μέρες. Και τα 3 δείχνουν ζωντανά, αλλά δεν έχουν πετάξει ακόμη. Όσο τα καλέμια δεν είναι ξεραμένα, δεν απογοητευόμαστε, κάποια στιγμή θα πετάξουν. Όταν ξαναήρθα σε 68 μέρες, τα 2 αριστερά καλέμια έχουν πετάξει και έχουν φύγει πολύ. Το δεξί όμως δεν έχει φύγει ακόμη, αλλά ούτε έχει ξεραθεί. Θα περιμένω ακόμη. Χρειάστηκε περίπου 100 μέρες να πετάξει και το τρίτο. Την ίδια στιγμή τα άλλα 2 έχουν μεγαλώσει πάρα πολύ και χρειάζονται καλό στήριγμα. Γιατί όπως θα είδατε πιο πριν, ήδη μου έσπασε ο αέρας ένα κλαδάκι από το μεσαίο μπόλι. Τις ταινίες ήρθα και τις αφαίρεσα σε 140 μέρες περίπου. Στα 2 άφησα μια σειρά ταινία γύρω-γύρω για σιγουριά, ενώ στο μεσαίο δεν άφησα τίποτα γιατί μου φαίνεται να μην το έχει ανάγκη. Τον χειμώνα θα φέρω 3 καλά στηρίγματα και θα τα δέσω ανοιχτά μεταξύ τους για να πάρουν το σχήμα που πρέπει να έχει σαν δέντρο. Βέβαια θα τα κλαδέψω λίγο πιο χαμηλά. Τώρα κοιτάξτε αυτό που σας έταξα. Αυτά είναι 2 καλέμια με σκιστό εμβολιασμό, τα οποία έχουν ενσωματωθεί καλά όπως βλέπετε στον κορμό. Και αυτά τα 2 είναι με καλέμι. Προσέξτε πόσο αδύναμα δείχνουν. Νομίζεις ότι αν τα ανοίξεις λίγο θα ξεκολλήσουν από τον κορμό. Εδώ θα σας αφήσω και θα ετοιμάσω άλλο ένα βίντεο με ροδιές που έκανα φέτος. Όμως ήδη υπάρχουν άλλα 2 βίντεο από πέρσι στο κανάλι μου με το ίδιο θέμα. Αν σας αρέσουν τα βίντεο μου, στο τέλος κάντε ένα like και πατήστε hype. Γεια και χαρά σας!